Με Ελευθερία και από ό,τι βλέπετε πάμε να εξερευνήσουμε ένα τρομακτικό. Είμαστε εδώ πέρα και δεν ξέρουμε τι. Χωρίζω. Δεν ξέρουμε καν τι πάταγμα πρέπει να πούμε. Σόφιος Κατζόχυρος. Πω πω σκατά, δεν φαίνεται τίποτα. Νύφτωσε. Φως Κατζόχυρε. Αν τις κάνετε, πάμε. Στέργιο μη. Στέργιο. Φοβάμαι. Ναι, μόνο ένα πράγμα το ακούστηκε. Τι? Γιάννη. Πάμε. Στέργιο, πρόσεχε. Στέργιο, από πίσω μου, Στέργιο. Στέργιο, από πίσω μου, Στέργιο. Φοβάμαι. Στέργιο. Τι είναι αυτό? Oh my god! Θεέ μου! Τι είναι αυτά? Στέργιο, πού να πάμε? Έλα από εδώ! Στέργιο, μη! Στέργιο, πάμε από εδώ! Στέργιο! Oh my god! Κάτω!